να προσέλθουν. 2013 ΕΣΟ που περάτωσαν επιτυχώς την εκπαίδευσή τους. Καταδρομέας Μεσίνης Δημήτριος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Κουτετάκης Μήνος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Βίτσιος Αλέξιος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Αθανασούλας Ιωάννης. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Φωτακόπουλος Χρήστος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Παράσχος Κωνσταντίνος. Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Καταδρομέας Τάτσιος Χρήστος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Ντάβαρης Αθανάσιος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Κάσαρης Γεώργιος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Μαρκάβας Ανδρέας. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Φωτακέλης Αστέριος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Βλανταρίτης Ευάγγελος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Πιπερίδης Παναγιώτης. Ελάτε. Γιατί δεν έρχεστε. Να το χαίρεσαι. Ευχαριστώ πολύ. Όποιος είναι, ακούει το όνομά του, να το βλέπει το λίγο στιγμή. Το χαίρεσαι και πάλι. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Ιωάννου Βασίλειος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Κουσουνάδης Νικόλαος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Σκηνοχωρήτης Ιωάννης. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Χριστοφορίδης Αχιλλέας. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Θόμογλου Αναστάσιος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Κότσης Αθανάσιος. Ευχαριστώ! Ευχαριστώ! Καταδρομέας Κοτούπας Αθανάσιος.
Ευχαριστώ. Καταδρομέας Κούζουνας Πέτρος. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Τάβαρης Ελευθέριος. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Γκογκάκης Αντώνιος. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Σιαμάς Γεώργιος. Καταδρομέας Κόκκινος Κωνσταντίνος. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Παλάφας Δημήτριος. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Χατζηγρηγορίου Κωνσταντίνος. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Δημαράς Αλέξανδρος. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Παπουτσής Δημήτριος. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Τσεκούρας Παναγιώτης. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Πάντιος Σπυρίδων. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Παπαδόπουλος Αλέξανδρος. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Γκούσιας Βασίλειος. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Ελευθεριάδης Σάβας. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Λουλουδίας Παναγιώτης. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Κοτσερίδης Γεώργιος. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Μαρακουδάκης Ιωάννης. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Μαυράκης Αριστοτέλης. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Ρόδης Λεωνίδας. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Καραφουλίδης Δημήτριος. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Πλέσας Αναστάσιος. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Μορφωνιός Ευάγγελος. Ευχαριστώ. Καταδρομέας Δημητράκης Μιχαήλ.
Ευχαριστώ! Καταδρομέας Σιαμπούλης Ιωάννης. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Τσουροπάνος Ιωάννης. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Μούχος Ευάγγελος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Κουτρουμάνος Λεωνίδας. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Ματθαίος Σταύρος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Οικονόμου Σταύρος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Σκουτέρης Θωμάς. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Γαραλιάκος Αθανάσιος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Καργάκης Βασίλειος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Παναγόπουλος Σταύρος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Κακούρας Φώτιος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Σιδηρόπουλος Χρήστος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Παναγιός Μινάς. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Κουρκουλιώτης Δημήτριος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Σκαλίμης Ευάγγελος. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Καλανίδης Μιχαήλ. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Χριστοδούλου Δημοσθένης. Ευχαριστώ! Απονέμονται τιμητικά διπλώματα στους πρωτεύσαντες. Καταδρομέας Δημαράς Αλέξανδρος. Ευχαριστώ!
Ευχαριστώ! Καταδρομέας Δημητράκης Μιχαήλ. Ευχαριστώ! Καταδρομέας Κούζουνας Πέτρος. Ευχαριστώ! Ανάγνωση ημερησίας διαταγής. Μοίρα. Κυρίες και κύριοι, νέοι καταδρομείς, πριν από λίγο, ενώπιον των συγγενών και φίλων σας απονεμήθηκε ο θρυλικός πράσινος μπερές και ενταχθήκατε επίσημα στη μεγάλη οικογένεια των καταδρομών. Γιορτάζουμε όλοι μαζί σήμερα την ιδιαίτερη αυτή στιγμή που σας έγινε, διότι μπροστά έχουμε νέους ανθρώπους, οι οποίοι αγνώντας τις ειρήνες των σύγχρονων καιρών αποφάσισαν να ακολουθήσουν τον δύσβατο αλλά γεμάτο συγκινήσεις και προκλήσεις δρόμο του καταδρομέα. Η επιλογή σας να ενταχθείτε στους κόλπους των ειδικών δυνάμεων και η απόφασή σας να παραμείνετε σας κατατάσσει τους γενναίους, που μπορούν όχι μόνο να επιλέξουν τα δύσκολα μονοπάτια της αρετής, αλλά μπορούν και να τα βαδίσουν μέχρι το τέλος. Η απόφασή σας αυτή, που είναι δηλωτική της ποιότητάς σας, αλλά και της αγωγής που λάβατε από τους γονείς και τους δασκάλους σας, μας επιτρέπει να αισιοδοξούμε τόσο για το μέλλον σας, αλλά όσο και για το μέλλον της πατρίδος μας. Συγχαρητήρια λοιπόν στους γονείς και τους δασκάλους που γαλούχησαν τέτοια παιδιά, που επέλεξαν τώρα να ενταχθούν στις ειδικές δυνάμεις, που επέλεξαν να αντισταθούν στο λαμπερό, το σαθρό και στο εύκολο και επιλέγουν το δύσκολο, το πρωτότυπο, το πρωτοποριακό, υποδεικνύοντας σε εμάς τους μεγαλύτερους ότι υπάρχουν ακόμα αξίες και η λεβεντιά που ανέκαθεν χαρακτήριζε τον Έλληνα. Νέοι καταδρομείς, εκμεταλλευτείτε την εκπαίδευση που θα σας παρέχουν οι καταδρομές για να διατηρήσετε άριστη φυσική κατάσταση, ώστε το πνεύμα σας να λειτουργεί καλύτερα και το σώμα να ακολουθεί αγώγιστα αυτό που επιτάσσει η ψυχή σας. Εκμεταλλευτείτε και αξιοποιήστε τη στρατιωτική εκπαίδευση και ιδιαίτερα την εκπαίδευση στα καταδρομικά αντικείμενα για να αποτελέσουν και επιπλέον και διαδικασία σφυριλάτησης του χαρακτήρα σας και ως μέθοδο ψυχικής και σωματικής χειραγωγίας. Να θυμάστε ότι τώρα κάνατε μια καλή και σωστή αρχή. Γι' αυτό θα πρέπει να επιμείνετε στην απόφαση σας. Να συνεχίσετε το ανηφορικό μονοπάτι μέχρι το τέλος. Ανοίξτε την ψυχή σας. Γεμίστε την Ελλάδα και ακολουθήστε με εμπιστοσύνη τα πάμπολα παραδείγματα ανδρείας, δόξας και αξιοπρέπειας που περιγράφονται στην ιστορία των καταδρομών. Αγαπητοί γονείς και συγγενείς των νέων καταδρομέων, τα παιδιά σας πήραν μια γενναία απόφαση και εσείς τα στηρίξατε σε αυτήν. Εμείς σας συγχαίρουμε. Τώρα πρέπει να δείξετε υπομονή και εμπιστοσύνη στους αξιωματικούς που ανέλαβαν τη διαπαιδαγώγηση και την εκπαίδευσή τους. Με αγάπη και αυστηρότητα θα τα οδηγήσουν με ασφάλεια στην πορεία που αποφάσισαν να ακολουθήσουν. Πιστέψτε στις καταδρομές και καμαρώστε την ταχύτατη και θαυμαστή μεταβολή των παιδιών σας σε άντρες, συνεχιστές των προκατόχων των ανδρών των ειδικών δυνάμεων και εκφραστών του θρύλου του Λοκατζή.
Εύχομαι στα παιδιά σας καλή θητεία. Να είστε υπερήφανοι για αυτά και να ευχαριστείτε τον Θεό που είναι γεροί και αξιώνονται να υπηρετήσουν την πατρίδα ως επίλεκτοι, που θα κάνει και αυτούς και εσάς υπερήφανους όλη τη ζωή. Νέοι καταδρομής, με την πεποίθηση ότι θα κρατήσετε ψηλά τον πράσινο μπερέ, όπως και οι πρωτογενέστεροι σας. Σας καλώ να αναφωνήσουμε. Ζήτω το έθνος! Ζήτω! Ζήτω ο στρατός! Ζήτω! Ζήτω οι ειδικές δυνάμεις! Ζήτω! Μοίρα, Ρωσό, Χε, αντισυνταγματάρχης Πεζικού, Στέργιος Βέλιος, διοικητές. Εμέ, ανάπαυσης. Πέρας τελετής απονομής Μπερέ. Μοίρα, Ρωσό, Χε. Στήσου να είπαμε. Σπίνα αρρώσει. Κρατάτε για μένα μια δουλειά. Για τον Λεχιένα. Μην κουνιέστε, μην κουνιέστε, μην κουνιέστε.